Mad Radio is the one. 106,2. Η νούμερο 1. Έλα, καλησπέρα, βρε παιδιά. Γεια σας. Καλησπέρα, Ελένια. Γεια σου. Γεια σου, Ελένια. Τι κάνεις? Καλά. Και μιλάμε μόνο, χωρίς κανέναν εδώ πέρα, να μην υπάρχει κανένας. Λοιπόν, καταρχάς, πριν καλησπερίσουμε τις σημερινές μας καλεσμένες, οι οποίες ουσιαστικά μας κάνουν και το ποδαρικό. Μας κάνουν και το ποδαρικό, μπράβο. Είμαστε και για το... Είστε γουλούδες. Ναι, ναι. Αλήθεια. Θα το δείτε στην πορεία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αποδειχθεί. Να τις φέρνουμε σε κάθε εκπομπή τότε. Έτσι το πρώτο να τις έχουμε μέσα. Γιατί μας κάνουν το ποδαρικό για το New Designers, για το Designers Lab, όπου υπάρχει στο MadBook 2021 by Circova Crystal Pure. Mm. Και θα φιλοξενήσουμε εδώ πέρα όλους τους designers που θα περπατήσουν στο Designers Lab. Πριν από όλα αυτά, θες να πεις στον κόσμο τι πρέπει να κάνουμε. Να πω στον κόσμο να μας ακολουθήσουν και εμάς. Και το MATV φυσικά, στο Instagram, TikTok, Twitter, Facebook. Στο YouTube κανάλι μας εννοείται, κάνετε subscribe, το κατάφερα. Και το hashtag φυσικά, MATV Greece, για ό,τι θέλετε να ανεβάζετε και να ταγκάρετε και εμάς και να κάνουμε και εμείς τα repost μας. Και εννοείται να ακολουθήσετε και τα κορίτσια μας. Το οποίο είναι και τώρα, πριν από λίγο το έκανα και εγώ. Πριν από όλα αυτά, επίσης να σας πούμε ότι χορηγός του MadBook 2021 by Circova Crystal Pure είναι και η Swatch, η οποία έχει βάλει όλα τα θετικά vibes πραγματικά. Και θα δείτε έτσι μια συλλογή γεμάτη χρώμα, περιπέτειες, γιατί είναι τα Swatch Peanuts. Ουσιαστικά είναι τα ρολόγια της αγαπημένης αυτής της ελβετικής μάρκας που ξέρουμε όλοι και έχουμε φιλοξενήσει στο παρελθόν εδώ πέρα. Αλλά τώρα έρχεται και κάπως μπαίνει μέσα ο Snoopy, μπαίνει μέσα ο Charlie Brown με τον Woodstock και πολλούς ακόμα θρυλικούς χαρακτήρες του comic Peanuts. Δεν θα σας πω περισσότερα γιατί θα δείτε στο MadBook 2021 by Circova Crystal Pure. Ωστόσο, μπορείτε να τα βρείτε φυσικά και στο www.swatch.com καθώς επίσης και στο δίκτυο καταστημάτων Swatch. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με τα κορίτσια. Καλησπέρα, κορίτσια. Καλησπέρα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Να πω πριν πάρεις εσύ το λόγο, θα στον δώσω εδώ πέρα και θα κάτσω εγώ εδώ. Τι ωραία, με αυτό το φανταστικό φουτεροφόρεμα που φοράω. Το οποίο έχω λατρέψει και το χρώμα, το έχω λατρέψει και την ποιότητά του. Το έκλεψα από τις κρεμάστρες που έχουν φέρει εδώ πέρα, βεβαίως. Το έχω κλέψει, ναι. Sack & Co. Μπείτε και ακολουθήστε το στο Instagram. Σαν sack jeans. Sack jeans, ακριβώς. Αλλά έχουν να μας πούνε και έτσι την ιστορία, γιατί το έχουν εξελίξει τώρα. Το έχουν πάει και στα φούτρα τα κορίτσια. Και δεν είστε και μόνοι σας κιόλας. Όχι. Είμαστε τρεις στο σύνολο. Είστε τρεις στο σύνολο. Είναι ο Στέφανος, κόντος που είναι ιδιοκτήτης. Και είμαστε κι εμείς οι δύο και αποτελούμε μία ομάδα τριών ατόμων που τρέχουμε το brand. Λοιπόν, σε αφήνεις εσένα. Μ' αφήνεις εμένα να πω τις ερωτήσεις μου. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, μπορείτε να δείτε εμένα, από πού εμπνέεστε, ας πούμε, για τις κολεξιόν που βγάζετε και ποια είναι η δύναμη, ο εγκέφαλος της ομάδας. Να πω, ναι. Νομίζω ότι απαντάμε, μάλλον πατάμε, καθαρά στο δικό μας αισθητικό κομμάτι. Τι είναι αυτό που μας αρέσει να φοράμε εμείς. Τι είναι αυτό που διαφοροποιεί λίγο τη μόδα, δηλαδή να μην βλέπουμε τέτοια πράγματα παντού. Μας αρέσουν τα χρώματα, να είναι έντονα, μας αρέσει η διαφορά και εννοείται ότι πάντα βάζουμε τη δική μας αισθητική πάνω στο οτιδήποτε φτιάχνετε. Και τα patterns βλέπω σας αρέσουν, δηλαδή παίζετε πολύ τώρα με... Τώρα έχουμε ξεκινήσει. Τώρα έχετε ξεκινήσει, Ναι. Εν τω μεταξύ, να πω κάπου εδώ ότι γενικώς το jean, γιατί κατά βάση με jean δεν ασχολιώσαστε. Jean είναι η ταυτότητα της εταιρείας, ναι. Το jean είναι και ένα δύσκολο υλικό. Πολύ. Νομίζω ότι είναι το πιο δύσκολο, εγώ στο μυαλό μου τουλάχιστον. Ναι, πολύ. Μεγάλη τεχνογνωσία, πρέπει να έχει κάποιος για να κάνει τα jean. Αλλά τουλάχιστον αυτό το κομμάτι δεν το φοβόμαστε, γιατί η εταιρεία μας. Σχεδόν 30 χρόνια είναι οι γονείς του που φτιάχνουν τζιν. Μάλιστα. Οπότε υπάρχει μια εμπειρία. Ναι, υπάρχει το υπόβαθρο. Οπότε έχουμε εκεί την παραγωγή. Το brand μόνο είναι 3 χρόνια. Α, κατάλαβα. Μάλιστα. Και τώρα το brand μάθαμε ότι πάει και σε λίγο πιο casual και καθημερινά. Ναι, τον τελευταίο χρόνο. Έχουμε βάλει και πουκάμισα και φούτερ. Έχουμε κάνει και μια πιο casual σειρά. Ήταν καραντινάτη η ιδέα. Εντελώς καραντινάτη. Ναι, γιατί εκεί που είχαμε φορτσάρι για το τζιν, έρχεται η καραντίνα, κλεινόμαστε στα σπίτια μας και λέμε «Όχι παιδιά, εμείς δεν μπορούμε να κάτσουμε σπίτι μας, κάτι πρέπει να κάνουμε». Οπότε, casual, denim, άρα και φούτερ. Και έτσι ξεκίνησε το φούτερ να μπαίνει στην εταιρεία μας. Οι φόρμες τότε. Βάλατε τις φόρμες και μετά, ναι, κατάλαβα. Και μετά τη φόρμα το εξελίξαμε σε t-shirt.
λίγο πιο γραμμικά, με έτσι, λίγο πιο διαφορετικά τέλος πάντων, όχι τα t-shirt με τις θάμπες, με στάμπες. Και στο τέλος λέμε, αφού έχουμε κάνει footer, έχουμε κάνει t-shirt, τι θέλουμε να κάνουμε, μία συλλογή ολοκληρωμένη με jean, t-shirt, πουκάμισο, έτοιμες προτάσεις, έτοιμες λύσεις. Ναι, ναι, μπορούμε να τα συνδυάσουμε και να δώσουμε μία πρόταση στον κόσμο. Πολύ σημαντικό αυτό, παιδιά, όταν δίνεις μία έτοιμη πρόταση. Ναι. Δηλαδή, εγώ που είμαι αυτή που θέλω το φαγωμένο προϊόν, αυτό, αν μπορώ να το πω έτσι, και το λέω καλοπροαίρετα αυτό, γιατί θέλω, ρε παιδί μου, όταν μπαίνω κάπου, μου αρέσει πάρα πολύ να μου λένε, θα βάλεις αυτό, αυτό, γιατί βαριέμαι να σκέφτομαι. Ναι, ναι, ναι. Εγώ είμαι ο μέσος καταναλωτής όμως και καταλαβαίνεις, και απευθύνεστε κι εσείς, δηλαδή και με το τζιν και με τα φούτρα, απευθύνεστε κι εσείς στη γυναίκα ακριβώς, που θέλει να έχει την ευκολία, την εύκολη λύση στο κεφάλι της, και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα να το βλέπω, παιδιά. Δηλαδή, ξέρω ότι θα πάρω αυτό, θα πάρω αυτό, θα ριάξω μεταξύ τους οπωσδήποτε, θα πετάξω και αυτό από πάνω και τελειώσαμε και φύγαμε. Μα αυτό είναι, θέλουμε. Θέλουμε να δίνουμε την πρόταση, γιατί οι ρυθμοί έτσι κι αλλιώς της καθημερινότητας είναι ακριβώς πολύ πιεστικοί. Οπότε να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τις γυναίκες να επιλέξουν πιο εύκολα, πιο γρήγορα. Μα έτσι έγινε και τώρα. Θέλω να σας πω ότι εγώ φορούσα κάτι άλλο πριν από λίγο και λέω, όχι, θα βάλω αυτό. Ναι, και φορούσα το τζιν. Αυτό εντωμεταξύ είναι ένα φόρεμα. Θα το δείτε στην πορεία που θα μας δείξουν τα κορίτσια εδώ τα ρούχα που τα έχουν φέρει. Το έκλεψα από την κρεμάστρα και ήταν η εύκολη λύση για μένα. Εντάξει, και λάτρεψα και το χρώμα. Και είναι και φοβερό το και σου πάει. Και θα το κρατήσει. Και έτσι. Νομίζω πρέπει να το κρατήσει. Το βολεύει φανταστικό. Για σένα δεν έχουμε κάτι, Νίκο. Αλλά εντάξει, είναι το κορίτσι μας, το βολεύει. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Είναι φανταστικό. Να σου πω κάτι. Και εσύ να τη πήγα να ξέρει σε μορφή πούντι. Δεν φέραμε. Δεν φέραμε να σα φέραμε σκουφιά με γλυμμίσια και χρώματα. Την Τρίτη. Την Τρίτη που θα τα πούμε από κοντά. Σωστά. Σωστά. Μπράβο. Λοιπόν, να μα πούνε τώρα τι θα δούμε στην πασαρέλα την Τρίτη. Όχι, λέω να τα δούμε όλα μαζί μετά. Okay, εντάξει. Να δούμε και τα outfit. Μπράβο. Που έχουν ετοιμάσει. Μέχρι να επιστρέψουμε, όσοι είστε εδώ συντονισμένοι στην παρέα μας, κάντε έτσι ένα follow Shack Jean στο Instagram. Να πούμε ότι δίνεται σε καταστήματα, έτσι. Ναι. Οπότε γίνονται διάφορα post, stories, βασικά stories που μπορείτε να βλέπετε και σε ποια καταστήματα είναι. Κατά τα λοιπά, θα φύγουμε, θα πάμε σε ένα τσιντεμο break. Να σηκωθώ και να φέρουμε εδώ πέρα. Να σηκωθώ εννοώ για το ρούχο, γιατί όλοι μας θα σηκωθούμε. Να φέρουμε και τα ρούχα εδώ. Γιατί εγώ ανυπομονώ πάρα πολύ να σας τα δείξω και ο Νίκος ανυπομονεί. Γενικώς τον έχουμε κάνει τα δεδομένα. Εγώ ανυπομονώ, ναι. Νομίζω ότι μετά από εδώ πέρα. Και μου αρέσει όλη αυτή μπράβο η διαδικασία. Νομίζω μαθαίνω ότι μετά πράγματα από εδώ θα φύγει Λέξη Γαβαλά. Πάμε σε ένα σύντομο break και επιστρέφουμε. Επιστροφή! Επιστροφή εδώ πίσω. Σηκώθηκες τώρα και πόσο ωραία δείχνει. Εντάξει, παιδί. Λοιπόν, συγγνώμη, θα κάτσω λίγο στη μέση. Γιατί ένα από τα ρούχα που ήταν στην κρεμάστρα είναι αυτό. Σας ορκίζομαι ότι εγώ δεν ζήτησα να το πάρω. Τα κορίτσια μου το πάνε από μόνα τους. Εγώ το είπα να το βάλω για να δείξουμε πόσο φανταστικό τέλειο δείχνει. Αλλά παρόλα αυτά, που είναι και πάρα πολύ το στυλ μου, έχει και αυτήν εδώ τη ζώνη. Που εγώ θα σας πω πώς θα το έβαζα, ας πούμε. Το βάζεις και με το τζιν. Έχω και τα μικρόφωνα τώρα πίσω. Το βάζεις και με το. Εγώ το βάζω δηλαδή και με το τζιν άνετα. Είμαι και πολύ του oversized. Το κάνεις κατευθείαν μεσάτο έτσι. Το κάνεις κατευθείαν μεσάτο, του δίνεις έτσι μια γραμμή. Και επίσης είτε με ένα αρβιλάκι, είτε με τις. Είτε με γαλότσες που είναι πάρα πολύ της μόδας, είτε με ψηλά αρβιλάκια. Είτε με sneaker, δηλαδή. Είτε με sneaker. Μπορείς να το βάλεις με ό,τι μπορείς να σκεφτείς και να φανταστείς. Το καλό με αυτό είναι ότι σου επιτρέπει να φορέσεις, άμα θέλεις, από μέσα και ένα σορτσάκι, ένα καλσόν, τίποτα. Άμα έχει πιο πολύ κρύο, ας πούμε, μπορεί να χρειάζεται το καλσόν του. Εγώ γενικά δεν φορώ, δεν τα επιλέγω τα καλσόν, εμείς, δεν μου αρέσουν. Βέβαια, άμα θες να το κάνεις πιο extreme, μπορείς να βάλεις ένα μεσχέ έδειξης που είναι και αυτά της μόδας πάρα πολύ. Ναι, θα μπορούσε, ναι. Γενικά μπορείς να παίξεις πάρα πολύ. Μ' αρέσει όπως πάρα πολύ. Όπως φαντάζεται ο καθένας. Αυτό είναι η μόδα έτσι κι αλλιώς. Εντάξει, πάντως είναι πάρα πολύ ζεστό. Εκεί θα καταλήξω και θα συνεχίσω. Να πάμε λίγο. Θα πάμε λίγο στα τζιν. Εσύ τι λες? Εγώ λέω να πάμε στα τζιν. Ωραία. Γιατί τα κορίτσια μας είπαν κιόλας ότι ασχολούνται και πόσα χρόνια με αυτό ξεκινήσανε. Και λίγο που τα έπιασα, συνειδητοποίησα πόσο φοβερή ποιότητα έχουν. Ναι, ναι. Λοιπόν, εγώ θα τα δείχνω. Αυτό που έλεγα λοιπόν στα κορίτσια πριν. Και διορθώστε με αν κάνω λάθος και συγγνώμη, σας έχω γυρίσει την πλάτη, απλά δείχνω τα ρούχα. Είναι ότι γενικά στα τζιν, ρε παιδί μου, που είναι του εμπορίου, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε πώς το λέω. Είναι πολύ δύσκολο εμείς οι γυναίκες να βρούμε τζιν που να ταιριάζουν ακριβώς στο σωματότυπό μας. Ενώ πάντα θα είναι λίγο η μέση πιο αυτό, ή λίγο πιο. Αυτά κάθονται φοβερά.
Και σας το λέει ένας άνθρωπος που είναι πολύ δύσκολος στο τζιμ. Αυτά κάθονται φοβερά. Και όχι τίποτα άλλο. Έχω και τη μαμά μου που νομίζει ότι το τζιμ μου είναι μεγάλο και μου λέει ότι είσαι αδυνατής και πρέπει να φας. Καταλάβατε. Ναι, αλλά δεν είναι έτσι. Δεν είναι αυτή η πραγματικότητα. Και εγώ τσακώνομαι με τη μαμά μου που δεν μπορώ να βρω ένα τζιμ. Κατάλαβες. Ενώ τώρα έχω βρει. Λοιπόν, είναι φοβερό. Αυτή είναι μια ψηλόμεση, ένα ψηλόμεσο τζιν, ψηλόμεση παντελόνα. Δική σου έμπνευση. Δική μου έμπνευση. Καθαρά τζιν ήταν αυτή. Η δική σου είναι αυτή. Ο καθένας βάζει ένα νυχταράκι κάθε φορά. Ο Στέφανος έχει κάτι άλλο, επεμβαίνει ο ένας στον άλλο. Γίνεται ένα debate εκεί κάθε φορά και το καταλήγουμε. Αυτό. Παίζουν πολύ, παιδιά μου αρέσει πάρα πολύ το χρώμα. Ναι. Πάρα πολύ. Εξαιρετικά δίνουμε και μεγάλη βαρύτητα στα χρώματα γενικά, κάθε σεζόν. Είναι φοβερά. Και φαίνεται και πολύ άνετο. Ναι. Ναι. Το τζιν της άνεσης. Αυτό είναι πραγματικά το τζιν της άνεσης, εντωμεταξύ. Είναι που είναι στενό πάνω. Εδώ πέρα που θες ρε παιδί με αυτό το φαρδί για να αισθάνεσαι ψά γυναίκα, άνετη, να μην σε νοιάζει τίποτα. Το mom's jean όπως το λέμε. Το ναι, πιο... ναι, σλάσι εμείς το λέμε το συγκεκριμένο. Σλάουτσι. Σλάουτσι. Σλάουτσι, οκ. Έχει προφορά. αλλά τέλος πάντων οι γυναίκες ρε παιδί μου που ξέρεις τι. Μπορεί θα βγεις έξω και θα φας και λίγο παραπάνω γιατί θα πεις το μικρό. Και δεν θα χρήσει να ξεκουμπώνεις. Αυτό ρε παιδί μου, δεν τα θες αυτά. Είναι φοβερό, είναι φανταστική ποιότητα. Δεν θα μιλήσω για το πόσο καλοραμένο είναι. Και δεν θα μιλήσω για το χρώμα, μου αρέσει πάρα πολύ και αυτό. Να ορίστε κάνεις και ένα color blocking. Εγώ είμαι και ολότρελη βέβαια, έτσι τα ξέρετε αυτό τώρα, δεν χρειάζεται να τα συζητάμε. Να δούμε αυτό. Και το πουκαμισάκι, πουκαμίσα είναι. Είναι σαν αυτό που φοράει η τέτα, σαν άλλο χρώμα το συγκεκριμένο. Και πάλι εδώ στο πουκάμισα πήγαμε στα ίδια χρώματα που είχαμε βγάλει τα παντελόνια. Αυτά είναι τα καραντινάτα. Όχι. Αυτό τα καραντινάτα είναι. Ξεκινήσαμε με τις φόρμες. Α, με τις φόρμες. Εδώ το εξελίξαμε τώρα, τα βγάλαμε αυτά για αυτά. Τα μετά καραντινάτα. Τα μετά καραντινάτα. Είναι μη κάπα. Αυτό. Ωραία. Απλά εδώ αυτό που κάναμε στα πουκάμισα είναι να έχει τρία χρώματα το πουκάμισο. Συνδυάζεται λοιπόν με ματζέντα, με μαύρο, με κρέμ. Και με μπλε εννοείται ντένιμ. Ναι. Είναι φοβερό. Και είναι φοβερό και αυτό και αυτό που φοράει. Και αυτό που φοράει. Ξέρεις τι μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσει πάρα πολύ τα pattern, τα λέω σωστά αυτά. Με pattern print, όπως θέλεις. Μπράβο. Το ίδιο είναι. Τα print αυτά που έχετε επιλέξει, μου αρέσει το γεωμετρικό. Ναι. Πολύ. Και αυτά εδώ. Δηλαδή. Πολύ δύσκολο. Και εδώ. Πολύ δύσκολο. Ναι, φαίνεται. Για να γίνει πάρα πολύ δύσκολο. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Παιδιά φαίνεται όμως. Και είναι, το ύφασμά του είναι φανταστικό. Το ράψιμο του είναι φοβερό. Αυτό είναι που μπορείς να το βάλεις είτε όπως το φοράς εσύ, είτε ακριβώς. Μπορούμε να το κάνουμε total, ας πούμε, αν θέλαμε το ίδιο χρώμα ακριβώς, από κάτω. Μπορείς να το κάνεις total γιατί μπορείς... Φαίνομαι, δεν ξέρω. Φαίνεσαι, δεν με νοιάζει να φαίνομαι εγώ, σκασίλα μου. Αυτό να φαίνεται εδώ πέρα. Μπορείς να το φτιάξεις έτσι. Μπορείς επίσης να το βάλεις με μια λευκή μπλούζα ή μια μαύρη από μέσα και να το ρίξεις από πάνω σε πουκάμισα να φαίνεται έτσι λίγο πιο ανοιχτό, oversized. Έχεις πάρα πάρα πολλές. Εντάξει, αυτό είναι το καλό με τα τζιν και τα πουκάμισα, ότι μπορείς να παίξεις με όλους τους τρόπους. Και μπορείς να το βάλεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Έτσι, όπως το φοράει η τέτα, μπορείς να βάλεις ένα πέδιλο από κάτω. Είτε αλλάζεις ένα παπούτσι, ακριβώς, δηλαδή σαν ακριβώς, κάνετε ένα switch τώρα, ας πούμε. Ναι. Είμαστε έτοιμες. Εδώ είσαι εσύ. Εδώ είμαι εγώ. Θα μπορούσε να το δοκιμάσει. Εννοείται. Για να το δοκιμάσει. Γιατί εγώ κάθομαι εκεί στη γωνία, δηλαδή δεν κατάλαβα. Εννοείται ότι είμαι εδώ. Κι όμως. Αυτό είναι καμπαρτίνα. Αυτό είναι τζίνκα. Είναι τζάκι παλτό, ας πούμε. Πανοφόρη. Και είναι και πάρα πολύ ωραία η υφή του από μέσα. Νιώθεις. Ναι, είναι φοβερό. Δεν είναι για να κλείνει. Αυτό, ναι, το ξέρω. Απλά. Α, είναι σου πάει κάτι τέλειο. Πασαρέλα. Αγοράκι ή αμαργό είσαι. Είναι φοβερό. Κορίτσια, τι θα δούμε στο Madwalk. Όσο... Είμαστε... Θέλουμε ένα hint, ρε παιδί μου, κάτι, ένα τσίκι, να δώστε μου λίγο κάτι. Δώσε κάτι, δώσε ένα στοιχείο. Okay. Εννοείται πως θα είναι denim, δεν το συζητώ. Denim είμαστε, πότε με denim θα πάμε. Θα είναι μια παντελόνα, θα είναι ένα jacket. Δεν θα είναι τόσο απλό όσο ακούγεται. Και θα έχει και καμία κίνηση. Τώρα τι θα είναι αυτό. Αυτό το αφήνουμε να το δούμε. Ναι. Να το δείτε κιόλας. Ναι. Δεν έμεινε και πολύς χρόνος. Ανυπομονούμε και. Ναι, ναι. Οκ. Τώρα εμένα με έχει εξτάρει λίγο αυτό γιατί με τον τζίνο έχω τρέλα. Θα έχει κίνηση. Έχει κάποια κίνηση δεν μπορούμε να τα πούμε όλα. Αντάξει, ωραία. Αυτό βρήκες. Το βρήκες. Εγώ το βρήκα, αλλά δεν λέω όμως τι είναι. Αλλά είναι γιατί είναι σε ένα από τα πράγματα που θα σας πω μετά. Ήθελα να φτιάξω αυτό που θα δούμε. Είναι, το έχω σκεφτεί και το έχω σε εικόνες και πάντα λέω ότι θέλω να το φτιάξω για να το βάλω στη σκηνή. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να βάλεις τζιν στη σκηνή. Οπότε για να το βάλω στη σκηνή έχω σκεφτεί πάρα πολύ ότι θέλω να κάνω κάτι τέτοιο.
Λοιπόν, έχεις βρει τους ανθρώπους. Αυτό, εκεί θέλω να καταλήξω. Γι' αυτό μόλις κλείσουμε το θέμα, μετά. Λοιπόν, παιδιά, πάμε σε ένα στο break. Επιστρέφουμε σε πολύ, πολύ λίγο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Όχι, εσύ να μην θα τα ξαναπούμε την Τρίτη. Και θα δούμε και όλο αυτό που θα εξελιχθεί εκεί πέρα πάνω στην ποσέρολα του Madwalk. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, μπαίνετε και κάνετε Sack Jeans φυσικά follow στο Instagram και τα μαθαίνετε όλα και μέσα από εκεί. Και αυτά, πάμε σε ένα στον break, γιατί μπορούμε να κάτσουμε να συζητάμε πάρα πολλές ώρες γι' αυτό. Ωραίο είναι με τη ζώνη, δεν το έχω παρατηρήσει. Τέλειο. Σήμερα είναι το μεγιά σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μέρα εγώ. Τέλεια. Νάτι, έκανε και πασαρέλα. Ναι, κάνω πασαρέλα. Να μην πάρετε και μοντέλο. Εννοείται. Επιστρέψαμε εδώ με την Ηλένια να μην σταματάει να αλλάζει outfit και να δείχνει πόσο ωραία είναι η κολεξιόν που μας έχει φέρει η Χεμιθέα, αλλά και η Χεμιθέα μαζί με το brand, να το πούμε. Πες μας, Ηλένια, λίγα πράγματα για το Madwalk που έρχεται. Ωραία τα λες, μπράβο, μου αρέσει. Ναι, να κάνω το μοντέλο. Μπορώ σε αυτές τις εκπομπές να κάνω το μοντέλο. Ναι, ό,τι μπορείς, μπορείς. Αν θες. Πριν περάσουμε στη Faye και πριν να μιλήσουμε για την κολεξιόν, πριν μιλήσουμε για τα υπέροχα αυτά ρούχα που μας έχει φέρει και τα δείξουμε κιόλας και μας πει και τι θα μας παρουσιάσει στο Madwalk 2021 by Serkova Crystal Pure και στο Designers Lab. Να πούμε ότι ένας από τους χορηγούς του Madwalk 2021 by Serkova Crystal Pure είναι και η Swatch, τα ρολόγια Swatch, που τα αγαπάμε πάρα πάρα πολύ, τα οποία έρχονται τώρα αυτή τη στιγμή, ακούστε τι γίνεται, καταλαμβάνονται από τον Snoopy, τον Charlie Brown, τον Woodstock και φυσικά όλη αυτή την υπόλοιπη παρέα, την Peanuts, που έρχεται και μας βγάζει αυτή την παιδικότητα, ρε παιδί μου, που κρύβουμε όλοι μέσα μας. Κάνετε τα παιδιά από μέσα μας. Μπράβο. Με φανταστικά σχέδια, με φοβερά, γεμάτα χρώματα. Αλήθεια είναι αυτό, φοβερά σχέδια, παιδιά. Θα δείτε πολλά περισσότερα στο catwalk του Madwalk 2021 by Serkova Crystal Pure. Ωστόσο, φυσικά μπορείτε να μπείτε και στο swatch.com, όπως επίσης και σε ένα από τα φυσικά καταστήματα και να δείτε και εσείς να δείτε και να διαλέξετε τον αγαπημένο σας χαρακτήρα Peanuts και να φύγετε με αυτόν. Κατά τα λοιπά. Πάμε να λίγο στη Faye. Γεια σας, και πάμε γεια λίγο στη Χεμιθέα. Και να σας πω κάπου εδώ, όπως έχετε καταλάβει, γιατί αλλιώς ήμουν πριν και αλλιώς είμαι τώρα. Πεθαίνω, περνάω φανταστικά σε αυτή την εκπομπή. Λοιπόν, ότι αυτό που φοράω είναι Χεμιθέα. Ναι. Είναι υπέροχο. Ένα πλεκτό, ένα pullover. Αλλά θέλω λίγο να το πάμε έτσι, λίγο να το δούμε συνολικά, αν συμφωνείς κι εσύ. Εννοείται ότι συμφωνώ. Γιατί θα δείτε φοβερά πράγματα που μας έχει φέρει εδώ πέρα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πες μας για πράγματα έτσι για το brand. Λοιπόν, το brand λέγεται Χεμιθέα, είναι ο τρίτος χρόνος που διανύουμε αυτή τη στιγμή. Α, και εσείς καραντινάτε είστε, δηλαδή ξεκινήσατε. Ναι, μέσα στην καραντίνα ακριβώς. Τσάκ ήρθε και σας έπεσε η καραντίνα πάνω σας. Καλό ή κακό, ότι έπεσε η καραντίνα πάνω. Θα σας πω, εγώ δεν ξέρω πώς θα ήταν αν δεν είχαμε την καραντίνα όταν ξεκινήσαμε. Δεν ξέρω πώς θα ήταν. Ναι, ναι. Εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη και με την ανταπόκριση του κόσμου και με την πορεία μέχρι τώρα που έχουμε κάνει. Είμαι παραπάνω από χαρούμενη. Δηλαδή είναι... Έχει λειτουργήσει τελικά, ρε παιδί μου, στους καλλιτέχνες και στο κομμάτι αυτό. Έχει λειτουργήσει πολύ δημιουργικά. Εγώ αυτό έχω καταλάβει. Ναι, γιατί... Είναι χρόνος τον εκμεταλλευτήκαμε. Να κάνετε και πράγμα, ακριβώς. Για να φτιάξουμε πράγματα. Παραπάνω πράγματα ίσως από ό,τι θα φτιάχναμε αν ήμασταν μέσα στη ρουτίνα και μέσα στη. Και να τα οργανώσετε προφανώς και να τα τρέξετε. Δηλαδή, πράγματα που μέσα στην καθημερινότητα. Έχω την εντύπωση, συγγνώμη, σε διακόπτω. Έχω την εντύπωση ότι και οι άνθρωποι που αγοράζουν τα ρούχα, ειδικά φέτος το καλοκαίρι, εγώ αυτό που κατάλαβα, είναι ότι είχαν πάρα πολύ διάθεση να ντυθούν, να βγουν έξω. Τους έλειψε αυτό και νομίζω φάνηκε στα μπραντ. Οπότε δεν μπορώ να απαντήσω αν είναι καλό ή κακό. Εμείς είμαστε λοιπόν, είναι ο τρίτος χρόνος που διανύουμε. Να πω ότι είμαστε δύο άτομα στο brand. Είμαι εγώ και η αδερφή μου, η Γεωργία. Εγώ σχεδιάζω τα ρούχα. Η αδερφή μου είναι όλος ο εγκέφαλος πίσω από την εταιρεία και ό,τι μπορεί να υπάρχει πίσω από αυτό. Τα πάντα, τα πάντα, τα πάντα. Εγώ απλά σχεδιάζω τα ρούχα. Όλα τα υπόλοιπα τα κάνει εκείνη. Και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί είμαστε που είμαστε δεμένες, είμαστε και μαζί σε αυτό. Να σε ρωτήσω κάτι. Ήταν κάτι που το κάνατε. Μάλλον. Το ήθελες από πάντα, το έκανες από πάντα, ναι. Έκανες κάτι άλλο πριν, κάνατε κάτι άλλο, σχολιάσατε κάτι άλλο. Έχω σπουδάσει κάτι άλλο τελείως. Η αδερφή μου είναι οικονομολόγος, εντάξει. Εγώ έχω σπουδάσει πληροφορική, άσχετο. Πολύ ωραία. Απλά από δεν τότε βοηθάει που... πληροφορική στο... Εννοείται ότι βοηθάει. Στο πλέξιμο! Πάρα πολύ. Δεν βοηθάει. Πάρα πολύ. Όχι, δεν με βοήθησε ιδιαίτερα, θέλω να πω. Αλλά από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου και σαν φοιτήτρια, έκανα δικά μου ρούχα. Μετά ασχολήθηκα για μένα, για τον εαυτό μου, για τις φίλες μου, για μετά ασχολήθηκα, ήμουν buyer αρκετά χρόνια.
Μετά. Ήσουν buyer. Ναι. Δηλαδή. Δηλαδή ήμουν αγοράστρια για εταιρείες. Αγόραζα τα ρούχα που είχαν οι συλλογές τους. Για e-shops, για άλλες εταιρείες. Α, okay. Ωραίο αυτό. Άρα υπάρχουν χρόνια που ασχολείσαι με ναι, το... Ναι, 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 από όταν ήμουν 22. Και τώρα που στα 23 σου λοιπόν. Όχι, τώρα στα 35 μου. Τώρα στα 35, εντάξει, είπα να κάνω αυτό. Μ' αρέσει πάρα πολύ, εκφράζομαι. Θέλω να πω ότι δεν ξεκίνησε τόσο επαγγελματικά. Ξεκίνησε περισσότερο για μας, δηλαδή περισσότερο σαν χόμπι και το ένα έφερε το άλλο. Θες να μας πεις λίγο, υπάρχει κάτι που ειδικεύεστε, ας πούμε, τι εννοώ. Ας σε βλέπω, ας πούμε, τώρα με ένα κουστούμι, για παράδειγμα, ναι. Φοβερό, παντελόνα σακάκι, υπέροχο. Είναι αυτό, μπορείς να πεις, ότι είναι η σφραγίδα σας. Όχι, θα σου πω. Εμείς ξεκινήσαμε και φτιάχναμε ρούχα, τα οποία μπορούσε μια κοπέλα, γιατί φτιάχνουμε γυναικεία για αρχή, θα μπορούσε να τα φορέσει όλη την ημέρα. Δηλαδή, να ξεκινήσει με ένα sneaker και να φορέσει αυτό το κοστούμι το πρωί στη δουλειά της, με ένα t-shirt, και μετά να βάλει τα ψηλωτά κουνά της και να πάει να πιει ένα ποτό. Το ίδιο συμβαίνει και το καλοκαίρι. Δηλαδή, να φορέσει ένα σανδάλι και να πάει το πρωί για ένα καφέ, και μετά να φορέσει ένα πέδιλο και να πάει σε ένα γάμο ή σε μια βάφτιση. Δηλαδή, ξεκίνησε για να τα φοράμε τα ρούχα μας. Αυτό είναι, αν με ρωτάς, το αλήθεια είναι αυτό. Να μην μένουν στην ντουλάπα. Δηλαδή, να μην αγοράσουμε κάτι για ένα event και μετά μείνει εκεί. Αλήθεια είναι αυτό. Αυτό ήταν ο βασικός στόχος. Και νομίζω τον έχουμε πετύχει, γιατί έχουμε δει κορίτσια και το φοράνε, μας στέλνουν φωτογραφίες και. All day. All day. Ωραίο αυτό. Μα είναι. Εννοείται. Αυτό, ας πούμε, εγώ θα το φόρσα πάρα πολύ αν ήταν έξω με ένα sneaker. Με ένα λευκό, με ένα whatever. Θα το φόρσα πάρα πολύ εύκολα. Χειμώνα, καλοκαίρι, εντωμεταξύ. Είτε μόνο το σακάκι, είτε μόνο το πατελόνι. Και μαζί όπως είναι, και το βράδυ, θα το, άμα ήθελα να το κάνω και λίγο πιο καλό και να πάω σε ένα event, θα βάζω από μέσα ένα μπραέλε, something που λέγεται αυτό το ρούχο. Ναι. Και θα, με ανοιχτό το κοστούμι και θα το έκανα έτσι και με ένα πολύ ωραίο παπούτσι. Το πρώτο σου outfit που σχεδίασες, το θυμάσαι? Για μένα ήταν αυτό μου. Ναι. Σχεδίαζα όταν ήταν να πάω κάπου. Δηλαδή, σχεδίαζα για γάμους φίλων μου, για βαφτίσεις, για τέτοια. Και είχες βρει μια μοδίστρα, ας πούμε, και πήγαινες εκεί και τα έφτιαχνες. Ναι, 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 ναι. Όπου τώρα έχω μάθει σχεδόν τα πάντα. Έτσι, θέλω να πω ότι και εγώ θα μπορούσα να το φτιάξω, άσχετα δεν έχω χρόνο να το κάνω. Αλλά ναι, έχω ασχοληθεί πάρα πολύ με αυτό. Μάλιστα. Το πρώτο outfit που έβγαλες για προσπόληση. Ήταν στη συλλογή την πρώτη που φτιάξαμε, που ήταν ολόκληρη συλλογή. Είχε. Γύρω στα 20, ήταν ένα ροζ, το πρώτο, ας πούμε, που φτιάξαμε τη συλλογή, ήταν ένα ροζ νουντ μάξι φόρμα. Ένα ροζ νουντ μάξι φόρμα, πολύ ωραίο. Από εκεί ξεκινήσαν όλα. Έτσι, από ένα ροζ νουντ μάξι φόρμα. Λοιπόν, εγώ λέω να μην πούμε περισσότερα και να πάμε σε ένα σύντομο break, αν συμφωνείς και εσύ. Να έρθουν και τα ρούχα. Να με δείτε και λίγο όρθια με αυτό το φανταστικό, το πορτοκαλί. Πορτοκαλί, ναι, πορτοκαλί, ναι. Όχι, κοραλί. Πορτοκαλί. Εντάξει. Κοραλί. Δεν είμαι καλός με τα χρώματα. Πορτοκαλί. Αφού το λέω ειδικός. Εγώ, γι' αυτό μου είδες και δίσταξα λίγο. Κατάλαβες. Με αυτό το υπέροχο pullover και επιστρέφουμε σε πολύ, πολύ λίγο να δείτε και όλα τα υπόλοιπα, αλλά και να πάρουμε και κανένα hint έτσι για να δούμε τι θα δούμε στην πασαρέλα του Madwalk φυσικά. Ναι, τώρα που είσαι όρθια φαίνεται. Δείχνει, τώρα που είσαι όμορφη, ενώ πρέπει να είσαι. Τώρα που είσαι όρθια δείχνει πολύ πιο πολύ. Εντάξει, και το φούτερ. Να κάνω λίγο εδώ μια πασαρέλα, συγγνώμη. Και να πάω και λίγο στα φώτα. Να, εδώ, εδώ. Εντάξει. Κοιτάξτε εδώ πόσο ωραίο είναι αυτό, παιδιά. Κοιτάξτε. Και είναι και πολύ το στυλ μου, εμένα. Και πολύ φθινοπορεινό και. Είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Είναι oversized. Μπορείς να το κρατήσεις να το βάλεις και απ' έξω. Κοιτάζω έτσι. Και λίγο το μόνιτρο για να δω πώς φαίνεται. Μπορείς να παίξεις και έτσι, που και αυτά είναι πάρα πολύ της μόδας, έτσι. Και μπορείς, άμα θες να δώσεις λίγο να το κάνεις πιο μεσάτο, να το βάλεις μέσα από το παντελόνι σου, ας πούμε. Μπορεί να πει, δεν είναι μόνο με τζιν, έτσι. Μπορείς να το βάλεις με παντελόνι. Ας πούμε, εγώ για παράδειγμα, όσο αστείο και να σας φαίνεται, μπορεί και να μην σας φαίνεται, θα το έβαζα και κάπως έτσι. Θα το κάνω έτσι λίγο και πιο καλό. Ναι. Θα έβαζα από μέσα το μπροστινό μέρος. Ακριβώς. Πίσω το έτσι, ναι. Το χαλαρό. Και είναι, πάει τέλεια. Όπου κάπου εδώ λίγο να δούμε, γιατί μίλησαμε για το pullover, αλλά κοιτάξτε εδώ, παιδιά, πόσο υπέροχη είναι αυτή η παντελόνα. Μια ψηλόμεση παντελόνα, η οποία έχει και τις τσέπες της και αυτές τις υπέροχες πιέτες εδώ. Ναι. Έχει τρομερό ύφασμα. Κολακεύει πάρα πολύ το σώμα. Ναι. Δηλαδή κάθεται ακριβώς στη μέση, είναι φαρδιά στα πόδια, είναι, δηλαδή όποια κοπέλα το έχει φορέσει. Φαίνεται, το έχεις προσέξει πάρα πολύ το κόψιμο, όπως επίσης και το ύφασμα είναι φοβερό. Να αισθανόμαστε καλά με τα ρούχα μας. Αυτό είναι το σημαντικό. Ναι. Για να μπορούμε να το φοράμε και όλη μέρα. Δηλαδή δεν μπορείς να το φοράς όλη μέρα αν δεν τα αισθάνεσαι καλά. Είναι και ρυθμοί τέτοιοι. Ναι.
Μην μιλήσετε εσείς, μιλήστε εσείς. Εγώ δεν έχω παράλληλα. Το φτιάξε το συνολάκι. Το φτιάξε να μου φεύγουν από τα χέρια, γιατί το άγχος μου. Λοιπόν, εδώ με αυτό το κροπ σακάκι που είναι πάρα πολύ τη μόδα τα κροπ σακάκια, παιδιά. Πάρα πολύ. Εξαιρετικό. Και αυτό μπορείς να το φορέσεις από το πρωί μέχρι το βράδυ, είτε με ένα t-shirt, είτε μετά να το κάνεις πιο καλό για το βράδυ, είτε με ένα πουκάμισο. Δηλαδή έχει πάρα πολλούς τρόπους που μπορεί να φορεθεί. Μ' αρέσουν, ρε παιδί μου, ξέρεις τι μ' αρέσει που έχουν μπει στην καθημερινότητά μας και έχουν βοηθήσει και πάρα πολύ όλοι οι νέοι σχεδιαστές που έχουν βγει μέσα σε αυτά τα χρόνια. Δηλαδή, εγώ που ασχολούμαι με το κομμάτι Madbook τα τελευταία 5-6 χρόνια πλέον, αυτό συνειδητοποιώ ότι όταν ξεκίνησα ήταν πολύ δειλά και διστακτικά έτσι, το να φορέσω ένα κοστούμι με sneakers, ας πούμε. Mm-hmm. Τώρα είναι κομμάτι της καθημερινότητάς μας και έχουν βοηθήσει πάρα πολύ και τα social σε αυτό. Που ναι, είναι η καλή πλευρά του. Οι Ελληνίδες πια ντύνονται. Τους αρέσει ακριβώς. Και οι Ελληνίδες ντύνονται. Λοιπόν, συνεχίζω εγώ ωστόσο. Για συνέχισε, Ελένια, γιατί. Εδώ. Εντάξει. Φοβερό. Αυτά τα pattern τα σχεδιάζουμε εμείς. Όντως. Ναι, έχουμε designer που συνεργαζόμαστε. Θα κάνουμε και. Έχουμε κάνει τώρα για το χειμώνα. Αυτή είναι η χειμερινή συλλογή. Είναι η χειμερινή συλλογή. Και για το καλοκαίρι το ίδιο, με την ίδια. Όπου είναι η χειμερινή συλλογή, αλλά α πούμε και η Άννη. Άνοιξη φοριέται φουλ. Είναι φορέματα τα οποία ανοίγουν. Δεν ξέρω αν τα λέω, δεν χρησιμοποιώ και τις σωστές, αλλά το λέω σε ψηλαϊκά γίνεται γιατί δεν είμαστε και design roles, καταλαβαίνετε. Ανοίγουν κάτω με πολύ ωραίο μανίκι, πολύ μεσάτα όπως βλέπετε. Έχουν και τη ζωνίτσα τους στη μέση και το ένα και το άλλο. Κοιτάξτε τώρα πόσο. Φανταστικά χρώματα. Πόσο φθινοπορεινό. Φανταστικά. Πόσο για το χειμώνα. Πόσο εγώ το έβλεπα με ένα δερμάτινο μπουφάν και ένα αρβιλάκι από κάτω. Πόσο το έβλεπα και για καλό όμως, για να πας, να σας πω κάτι, και μια βάφτιση μπορείς να πας, ας πούμε, το χειμώνα. Ακριβώς, με αυτά. Ακριβώς, πάρα πολλά κορίτσια το έχουν πάρει για βάφτιση. Ναι, είναι πολύ λογικό. Και όλα συνδυάζονται μεταξύ τους. Παράδειγμα, η φούστα αυτή από το πράσινο σετ φοριέται με το πουλόβερ που φοράς από πάνω. Δηλαδή, στη φωτογράφηση, ας πούμε, έτσι το έχουμε φωτογραφίσει. Όλα συνδυάζονται μεταξύ τους, δηλαδή, είναι αν φούστα. Τα δεις. Γιατί εγώ θα έλεγα ότι ας πούμε, το πορτοκαλί θα το έβαζα με μία από πάνω από το φόρεμα. Αλλά ακριβώς. Είναι τόσο καλά. Ναι, παιδιά, είναι φούστα. Εντάξει, είναι φούστα και πουκάμισο. Και τα δύο. Εντάξει. Εντάξει. Να πούμε κιόλας ότι μπορείτε να πάτε να βρείτε στο showroom στην Άγιο Δημήτριο ό,τι από αυτά θέλετε για να δοκιμάσετε. Εννοείται. Συγγνώμη, εγώ συνεχίζω. Συνέχισε. Όπως επίσης συνεργάζονται και με φυσικά καταστήματα. Ναι. Περίπου 50. Περίπου 50 σε όλη την Ελλάδα. Δηλαδή υπάρχουν εκεί έξω όλα αυτά τα τέλεια ρούχα για να τα αρπάξετε. Λοιπόν, αυτή είναι η γραμμή που φοράει. Αυτό είναι φοβερό. Είναι αυτό το ζουμαράκι. Κυπαρισί. Κυπαρισί. Είναι η γραμμή που φοράει η Φέη. Δηλαδή, αν θέλετε να το δείτε φορεμένο, ουσιαστικά το χρώμα βλέπετε εδώ πέρα. Γιατί φορεμένο είναι όπως το φοράει η Φέη. Που είναι 70's look. Μπράβο. Και είναι πάρα πολύ τσιμό αυτό το 70's look πλέον. Αλλά το χρώμα αυτό εμένα με τρελαίνει. Ταιριάζει πάρα πολύ δε στις ξανθές. Και όχι μόνο στις ξανθές. Εγώ άμα σου πω ότι το βλέπω για πρωτοχρονιά αυτό. Εύκολα. Με ένα μπραλέτο, όπως είπες πριν. Εύκολα. Εύκολα, έχεις απόλυτο δίκιο. Είναι πολύ ωραίο όμως αυτό το ότι μπορείς να το βάλεις και πρωί και ακόμα και πρωτοχρονιά. Δηλαδή, μου αυτό είναι το καλό. Ξέρεις τι, καμιά φορά εμείς οι γυναίκες χαωνόμαστε γιατί επειδή πια τα ρούχα αυτά τα φοράμε και καθημερινά. Ναι. Λες τώρα, άμα το φορώ, τι θα βάλω, ας πούμε, για παράδειγμα. Αλλά όσο πιο απλό τελικά, τόσο πιο σκάτω. Ακριβώς. Θα βγάλουμε και χριστουγεννιάτικη συλλογή. Όπα, όπα, βγάλουμε και χριστουγεννιάτικη συλλογή. Γυρίζω πλάτη εγώ εδώ για να πάω σε αυτό. Εντάξει. Εντάξει, άφησες το τελευταίο, για το καλύτερο βασικά για το τέλος. Κοινωνώσουμε τη φόρμα του εργάτη, τη γνωστή. Ακριβώς. Η οποία είναι πάρα πολύ, καταρχάς σου λύνει τα χέρια, είναι πάρα πολύ της μόδας, ναι, αλλά δεν χρειάζεται να σκεφτείς απολύτως τίποτα. Όπως επίσης μπορείς να τη φορέσεις και με κάτι από μέσα και να την αφήσεις ανοιχτή. Εννοείται ότι έχεις και τη ζώνη σου που μπορείς να το κάνεις έτσι λίγο πιο μεσάτο. Μπορείς αρβιλάκι, μπορείς να τη γυρίσεις από κάτω, να βάλεις και μια γόβα το βράδυ έτσι λίγο πιο ανατρεπτική ή ένα πέδιλο και να φύγεις και να βγεις. Έχει πάρα πολύ. Μήπως θα κάνω άλλη δουλειά τελικά. Έχει πάρα πολλούς συνδυασμούς. Και μου αρέσει και το χρώμα επίσης. Ναι. Και είναι και το υλικό πολύ ωραίο και μαλακό. Ναι, παίρνει το σχήμα του σώματος και είναι πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, εγώ έχω εντυπωσιαστεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παιδιά, μπράβο σας και σε εσένα και στην αδερφή σου. Α, ναι, ισχύει κι αυτό. Ναι, τις αξίζουν πάρα πολλά, μπράβο. Ναι, θέλω να πω. Και... θέλω να μας πεις τώρα, έτσι λίγο πριν φύγουμε για να κλείσουμε, έτσι ένα hint για. Τι θα δούμε πάνω στην πασαρέλα. Τι θα δούμε. Θα δείτε ένα outfit από τη χριστουγεννιάτικη συλλογή. Ω! Αχα! Ναι.
Το είναι φόρεμα. Φόρεμα. Φόρεμα, φόρεμα. Ωραία, εντάξει, λοιπόν. Δεν θα. Ναι, μην πούμε άλλα. Όχι. Α μην πούμε άλλα. Ούτω ή άλλω μέχρι την Τρίτη δεν έχει μείνει και πολύ άλλωστε. Οπότε θα ήθελα να σα ευχαριστούμε πάρα, πάρα πολύ. Χαιμηθέα. Πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Χαιμηθέα. Μπαίνετε, κάνετε και τα απαραίτητα follow μα βλέπετε τώρα. Μετά θα μα δείτε φυσικά και στο YouTube. Και στο e-shop, να πούμε. Ναι. Χαιμηθέα. Και στο e-shop, ναι, γιατί έχουν και e-shop τα κορίτσια. Και στα συνεργαζόμενα καταστήματα θα τα μάθετε όλα. Ό,τι θέλετε, φυσικά μπορείτε να του στείλετε και μήνυμα μέσα στο Instagram. Εμείς εδώ το έχουμε ερωτευτεί. Κάθε φορά, δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ τελικά αυτό που κάνουμε. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστούμε πάρα, πάρα πολύ που είστε για ακόμα μια μέρα στη δική μας την παρέα. Θες να πεις κάτι εσύ? Εγώ θέλω να πω ότι προετοιμαστείτε γιατί θα δούμε πολύ ωραία πράγματα στο MADGOG 2021 by Σέρκοβα Crystal Pure. Λοιπόν, φιλιά πολλά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε στην παρέα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.